Πάμε! Καθίστε και γράψτε. Αφιερωμένος εσάς τους δύο. Του Μητρόπουλου, τι του κάνεις εσύ μωρή ρόμπα. Θα του την πέσει ο κυράστος που ήταν αποστολάκι. Αχ, και ο Φιλιππίδης από πίσω. Δεν ασχολείσαι και με πήρες τηλέφωνο. Πάμε Βασίλη. Σύλλογος μεγάλος, Πάρτε το. δεν υπάρχει άλλος τόσο Κουνιστός. και όλοι του οι φίλοι βάζουν βαζελίνη να γλιστράει πίσω τους ο γάβρος βουριχτός. Παναθηναϊκέ, πισόγρετζε, Παναθηναϊκέ, πρωτάθλητη στον τραβεστή παντόδινε. 8-1-4 του Μαρτίου, πόσο με τρελαίνει, θέλω ξανά. Στο 1-4 είχες πάει εσύ που πήρες τηλέφωνο. Δεν ασχολείται. Δεν ασχολείται. Ο πρώτος. Ο δεύτερος. Όλη του ιστορία, Ρώμα και αμαρτία. Πάτε. Πρώτο το που έβλεει τη σκούντα στο παιδί. Πότε με μπουμπλίδες, πότε με λουλούδια. Μ' όλα αυτά δεν τρέπονται και θέλουν το γουδί. Παναθηναϊκέ, πισόγρετζε, Παναθηναϊκέ, πρωτάβλητη το τραβεστή παντότινε. Είχα λόγιζε τρέλα με κιλότα και φανέλα. Διαιτητές και τσάτσους, παράγοντες παλιάτσους, πάντα καταφέρνει